Μουσείο του Λούβρου θα βρούμε έργα τέχνης απαράμιλης ομορφιάς, με το πιο διάσημο εξ αυτών να είναι φυσικά η Μόνα Λίζα του Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Εκεί που θα δούμε και τις περισσότερες ουρές, δηλαδή, τον περισσότερο κόσμο. Ωστόσο, στο ίδιο δωμάτιο βρίσκεται και ένα άλλο μνημειώδες αριστούργημα της Βενετσιάνικης σχολής. Μάλιστα, πρόκειται για τον μεγαλύτερο πίνακα που θα δείτε στο Λούβρο, περίπου 67 τετραγωνικά μέτρα. Πρόκειται για τον «Γάμο της Κανά» του Πάολο Βερονέζε. Ο πίνακας απεικονίζει τη γνωστή ιστορία από το Ευαγγέλιο του Ιωάννη, όπου ο Ιησούς μετέτρεψε το νερό σε κρασί, όταν παρευρέθηκε σε έναν γάμο που γινόταν στην πόλη Κανά. Βέβαια, στον πίνακα θα δούμε αρκετές προσθήκες που ουδέμια σχέση έχουν με τον Χριστό και την εποχή που έζησε. Αλλά ωστόσο δικαιολογούνται στα πλαίσια της καλλιτεχνικής ελευθερίας. Όπως είπε και ο Βερονέζε μπροστά στην Ιερά Εξέταση, όταν είχε κληθεί να απολογηθεί για έναν άλλο πίνακα που είχε ονομάσει Μυστικό Δείπνο και που και πάλι ουδέμια σχέση είχε με τα ευαγγελικά γεγραμμένα. Στο ζωγράφο θα πρέπει να αποδίδεται και να δικαιολογείται η ελευθερία στην έκφραση και η φαντασία που υπάρχει στους ποιητές και στους τρελούς. Πάμε να δούμε ένα μικρό ιστορικό. Ο πίνακας διακόσμησε την τραπεζαρία της Μονής του Σαν Τζιόρτζιο Ματζιόρε, μονή των Βενεδεκτίνων μοναχών, κοντά στον Άγιο Μάρκο της Βενετίας, που σχεδίασε ο διάσημος αναγεννησιακός αρχιτέκτονας Αντρέα Παλάντιο επί 235 χρόνια, από το 1562 που δημιουργήθηκε κατά παραγγελία από τον ηγούμενο της Μονής. Όταν ο Ναπολέον είδε τον πίνακα το 1797, διέταξε να κατασχεθεί και να μεταφερθεί στη Γαλλία ως λάφυρο πολέμου. Ο πίνακας κόπηκε σε κομμάτια και συναρμολογήθηκε ξανά στο Παρίσι, όπου και εκτέθηκε στο κοινό. Στις αρχές του 19ου αιώνα, μετά τους Ναπολεόντιους πολέμους και στα πλαίσια της συνθήκης ειρήνης μεταξύ της παπικής εξουσίας του Βατικανού και της επαναστατημένης Γαλλίας, έγινε μια προσπάθεια αποκατάστασης του πίνακα στην αρχική του θέση. Ο γλύπτης Αντώνιο Κανόβα διορίστηκε από τον Πάπα να διαπραγματευτεί τη συναλλαγή. Ωστόσο, έπειτα από την παρέμβαση του Βιβάν Ντενόν, πρώτος διευθυντής του Λούβρου, διορισμένος από τον Ναπολέοντα εξού και η πτέρυγα Ντενόν, ο Κανόβα επέστρεψε στη Βενετία με έναν πίνακα του Σάρλ Λεμπρέν, γιορτή στο σπίτι του Σίμωνα του 1653 και όχι αυτόν του Βερονέζε. Η δικαιολογία ήταν ότι ο πίνακας ήταν σε πολύ εύθραυστη κατάσταση για να γίνει μεταφορά. Ο καμβάς αποσπάστηκε ξανά από τη θέση του, τυλίχθηκε και παρέμεινε τυλιγμένος επί μήνες στο λιμάνι της Βρέστης, προκειμένου να προστατευτεί λόγω του Γαλλοπρωσικού πολέμου, κάπου μεταξύ του 1870 και του 1871. Το 1940 τυλίχθηκε ξανά και περιφερόταν σε όλη τη Γαλλία μέσα σε φορτηγό για να προφυλαχτεί από τις αρπακτικές διαθέσεις των Γερμανών, οι οποίοι ως γνωστόν ήταν λάτρες της τέχνης και, ακολουθώντας την παράδοση των εκάστοτε κατακτητών ανά τους αιώνες, επιδίδονταν σε πλιάτσικο έργων τέχνης στις χώρες που κατακτούσαν για να τα μεταφέρουν μετά στην πατρίδα τους. Κάτι βέβαια που και οι ίδιοι οι Γάλλοι είχαν κάνει με τους Ιταλούς. Το 1989 το Μουσείο του Λούβρου προχώρησε σε μια προσπάθεια αποκατάστασης του πίνακα στην αρχική του μορφή, καθαρίζοντάς τον και τονίζοντας ξανά τα χρώματα, η οποία όμως δημιούργησε μεγάλη αντιπαράθεση για το κατά πόσο αποδόθηκαν σωστά τα αρχικά χρώματα. Στις αρχές του Σεπτεμβρίου του 2007, 210 χρόνια αφού τον Ναπολέον είχε αρπάξει τον πίνακα από τη μονή του Σαν Τζιόρτζιο Ματζιόρε, ένα πιστό αντίγραφο επέστρεψε στη Βενετία και τοποθετήθηκε στη θέση που ήταν αρχικά ο πίνακας. Το δύσκολο αυτό έργο ανέλαβε να φέρει εις πέρας η ισπανική εταιρεία Factum Art και το κατάφερε με μεγάλη επιτυχία. Έγινε σκανάρισμα του πίνακα με μηχανές τελευταίας τεχνολογίας και αυστηρών προδιαγραφών, σε ώρες που δεν λειτουργούσε το μουσείο για το κοινό, χωρίς επιπλέον φωτισμό πέραν του φυσικού για να μην φθαρεί ο πίνακας και φυσικά χωρίς καμία επαφή εξοπλισμού με τον καμβά. Ως πίνακας της περίοδου του μανιερισμού, ο γάμος της Κανά περιέχει στιλιστικές επιρροές των ιδανικών της αρμονικής σύνθεσης από καλλιτέχνες όπως ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ο Μικελάντζελο και ο Ραφαέλ. Η βιβλική σκηνή που απεικονίζει περιλαμβάνει περισσότερες από 130 μορφές, συμπεριλαμβανομένου του Τιτσιάνο, του Τιντορέτο και του ίδιου του Βερονέζε, με πλουσιότατες υφές στα ενδύματα. Το μνημειώδες μέγεθος και η πολυπλοκότητα σε σύνθεση δείχνουν ότι εργάστηκαν παραπάνω από ένας για αυτόν τον πίνακα. Είναι πιθανό ο Βερονέζε να ανέθεσε μέρος του έργου σε βοηθούς του
και στον αδελφό του Μπενεντέτο Κάλιαρη. Ολοκληρώθηκε μέσα σε 15 μήνες. Πάμε να δούμε μερικές λεπτομέρειες του πίνακα. Το θέμα χωρίζεται σε 2 επίπεδα. Εδώ βλέπουμε το άνω επίπεδο, με φόντο τον υπέροχο γαλάζιο ουρανό και τους υπηρέτες που εργάζονται πυρετωδώς για τη γιορτή. Κολόνες δωρικού και κορινθιακού ρυθμού δίνουν την εικόνα ενός παλατιού, μίξη κλασικής αρχαιότητας και αναγέννησης. Στο βάθος διακρίνεται ένας πύργος με κύλες καμάρες, χαρακτηριστικό του φίλου και συνεργάτη του Βερονέζε, αρχιτέκτονα Αντρέα Παλάντιο. Σε αυτή τη λεπτομέρεια του πίνακα βλέπουμε από πάνω προς τα κάτω τη μυστηριώδη και φινιτσάτη γυναίκα με την οδοντογλυφίδα στο στόμα δίπλα από τον Σουλεϊμάν το Μεγαλοπρεπή, ενώ παρακάτω φαίνεται η γυναίκα ενός καλεσμένου η οποία γκρινιάζει στο σύζυγό της προφανώς από ζήλια για το εξαιρετικής ποιότητας κρασί που μόλις έχει σερβιριστεί. Στη γωνία βλέπουμε το νιόπαντρο ζευγάρι με το γαμπρό να ετοιμάζεται να δοκιμάσει το κρασί που του σερβίρει ο υπηρέτης. Εδώ βλέπουμε έναν υπηρέτη ο οποίος αδειάζει τον αμφορέα με το νερό, το οποίο έχει μετατραπεί στο καλύτερο κρασί που έχει πιει ποτέ ο άνθρωπος. Δίπλα του, ο γευσιγνώστης του συμποσίου εξετάζει με προσοχή το ποτήρι με το κόκκινο κρασί, έχοντας λίγο δύσπιστο ύφος. Το ένδυμα που φοράει είναι χαρακτηριστικό της βενετσιάνικης φινέτσας της εποχής και φέρεται να έχει το πρόσωπο του αδερφού του Βερονέζε, Μπενεντέτο Κάλιαρη. Σε έναν σωστό γάμο δεν λείπουν ποτέ οι μουσικάντιδες και σε αυτή την περίπτωση τουλάχιστον τους 4 τους αναγνωρίζουμε. Με το άσπρο ένδυμα είναι ο ίδιος ο Βερονέζε, πιο δίπλα με το φλάουτο είναι ο ζωγράφος Τζάκομπο Μπασάνο, στο βιολί ο ζωγράφος Τιντορέτο, ενώ στο βιολεντσέλο με το κόκκινο ένδυμα ο επίσης πολύ σημαντικός ζωγράφος της αναγέννησης Τιτσιάνο. Κεντρική φυσιογνωμία του πίνακα είναι ο Χριστός, η μοναδική φιγούρα στον πίνακα που κοιτάζει κατευθείαν τον θεατή, με τη μητέρα του, οι οποίοι κάθονται στο κέντρο του τραπεζιού, θέση που κανονικά θα είχε ο γαμπρός και η νύφη. Υπάρχει μια αλληγορία σε αυτό το σημείο τόσο για τη θέση του Ιησού ως ο νυμφίος, όσο και στο γεγονός ότι ακριβώς από πάνω οι υπηρέτες σφάζουν ένα αρνί, υποδηλώνοντας ότι και ο ίδιος θα πρέπει να πεθάνει ως ο αμνός του Θεού. Αντίγραφα του πίνακα έχουν φιλοτεχνήσει ο Ντελακρουά, ο Φαντέν Λατούρ, ο Μανέ και άλλοι. Ο γάμος της Κανά του Πάολο Βερονέζε εκτίθεται στο Λούβρο και μπορείτε να τον δείτε στη πτέρυγα ταινών στον πρώτο όροφο και στην αίθουσα 711.